Τους παιδιά ένας προσπάθησε να με σκαμάρει και ήθελα να του κάνει ένα τεστ. Άμα τα πω, κάνει config, θα δείτε τι σκάμνε και τι σκάμνε τα φάει ο τύπος. Αφού ήθελε να με σκαμάρει, δεν παίρνει. Βάζε νέο κλάδι, κιτσούνε. Πρέπει σκάμνε και τι σκάμνε. Άντε, γεια. Καλά να πας. Καλά να πας. Δεν έχω κλειστό μικρόφωνο και μπορείτε να το δείτε. Επίσης κάνω giveaway Ascended Corrupted Kitsune. Άμα πάει το βίντεο 100 like και 50 εγγραφές. Άμα το πάει, ευχαριστώ πάρα πολύ παιδιά. Και όντως το κάνω giveaway γιατί σιγά σιγά σκέφτομαι ότι το Grey Guardian γίνεται βαρετό. Και να φαίνουμε λίγο ότι το πολυπαίζω το έχω βαρεθεί λίγο, δεν κάνει στοιχείο. Και δεν ξέρω αν θέλετε να τρεντάρουμε κάτι. Εγώ ψάχνω τώρα ρακούν για όλα αυτά τα πέτει, δεν ξέρω. Ό,τι θέλετε. Εγώ θα το κλείσω τώρα. Θα δείτε. Ωραία παιδιά. Λοιπόν, ο τύπος φάγε μεγάλο σκάμιλ και τις κάνει. Από 48 sextillion πήγε 38,2 sextillion. Λέει I hate myself. Ωραία παιδιά. Λέει I hate myself. Προσπάθησε να με σκαμάρει, δεν πάει καθόλου καλά. Σκάμερ και σκάμερ. Να σου στείλω friend request που με βοήθησε. Εντάξει, πολύ. Πάμε. Golden Goose. Red Fox. Και επίσης λέει ψέματα, μην τον ακούτε, όλοι οι σκάμερ λένε αυτό και καλά ότι όλοι το λένε σκάμερ, ενώ δεν είναι και μας λέει να πάμε πρώτοι και καλά ότι κάνει recording να δείξει ότι δεν είναι σκάμερ, μην το ακούτε.
Αλλά άμα δείτε να το λέω, υπάρχει ένας λόγος, γιατί έχω πολλά πάνω. Έχω και το Discord, στους κάποιους φίλους μου. Το οποίο αυτό είναι τώρα λίγο σε ενσορδί, γιατί δεν έχω φτιάξει με μεγάλο community, αλλά όλοι έχω 455 connections που όλοι αυτοί μου έχουν πει ότι θέλουν να είναι το Vans. Δεν ξέρω γενικά, αλλά πάντως ελπίζω τα καλύτερα για εσάς, ελπίζω να έχετε μια καλή μέρα και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Πριν τελειώσει το βίντεο, να σας ενημερώσω ότι αυτός ο T-Rex θα πάει σε έναν τυχερό, ο οποίος θα κάνει like και subscribe και επιτέλους θα φτιάξω και τα comment για να μπορείτε να γράψετε τα ονόματά σας και να βρω έναν winner. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο και εύχομαι μια καλή μέρα για εσάς.